Θα το βλέπατε πως ήταν. Στα βλάτα λεφτά εγώ. Έλα. Τι έλα και έλα. Και του λέω, έβαλες 700 ευρώ. Εντάξει, τώρα μου τράξει ένα πεντάρικο ρε. Και βάλε και υπογραφή. Αυτό είναι πέντε ρε. Δεν φταίει ο Κουνάκης. Άλλος φταίει. Εσείς που είστε πλειοψηφία, γιατί δεν μιλάτε? Πιστεύω ο Κουνάκης, αν η προβιά από εδώ μεριά τα δίνει τα λεφτά, δεν θα λέγει τίποτα. Το έβαλε το στίγμα, το έχασε, τελείωσε. Τι. Εγώ κατέβηκα 8 ώρα να ανοίξω το μαγαζί μου και ήταν όλος έξω από το μαγαζί. Ιδιωτελώς σκεπτόμενος για να κάνει μεγαλοψυχία ή όχι, και αυτό το παίρνω, δεν έπρεπε να κρατήσει τα λεφτά. Τα λεφτά δεν ήταν δικά του. Εξήγησε το ή όχι. Ή όχι. Τα λεφτά δεν ήταν του Μίγκλη. Κακώς τα έδωσε. Ήτανε του... Παιδιά, εάν έρθει κάτω από... Πες το. Ήταν του Βοσκού. Του Βοσκού. Του Βοσκού. Μάγειρε του Βοσκού, του Τσοπάνη ρε. Τσοπάνη, ήταν του Τσοπάνη. Πάστε να πείτε το όνομα. Ήταν του Τσοπάνη. Κάτσε ρε Τσοπάνα λέει. Τσοπάνη το λένε. Εγώ ξέρω ότι ο Κάτσε μωρή Τσοπάνα. Πήρα από κάτω το... Κύριε Νίκο, η χειρότερη στιγμή είναι... κουνάκι και περίμενα να τα δώσω τα λεφτά. Αυτή είναι η χειρότερη. Τι είπε, πόσα... Βασίλη τον βλέπεις να μένει εδώ απ' έξω. Ποιο το σταυλά. Και ενώ όλα αυτά γίνανε την παρουσία όλων σαν θέμα, δεν περίμενε το καθήκη αυτό εκεί που δεν κάνει για τέτοιες δουλειές, το κοπεί εγώ, να έρθει η επόμενη Πέμπτη και να πει κύριε, Να αποφασίσεις αδέρφη. ναι, κύριε, κρατάω 1.100 ευρώ. Ποιος κέρδισε? Πληρώνεται το τραπέζι. Λες και είναι δικά του τα λεφτά. Το τραπέζι και το αρχίδι αυτό και αποφάσισε να κάνει το μάγκα. Συμφωνώ. Με ξένα κόλληβα έκανε κηδεία. Συμφωνώ, δεν διαφωνώ. Συμφωνώ. Απλά φάνηκε κότα. Για χαράτα. Μα είμαι κότα. Είμαι κότα, αλλά όταν κατεβαίνει 8 ώρα πρωί στο μαγαζί μου Λέμε και μάγκα, περιμένει ο άλλος απ' έξω. λερώνω. Γιατί εγώ 8 και 5 δεν τα παίρνω στα αυλά τα λεφτά. Όχι όπως με τα λεφτά του. Να τα δώσεις, ναι. Τα δίνω το λες. Τα πετρώνει, παίρνει τα βρετούμε. Τα δικά σου τα πήρες. Και κάνω έτσι μετά. Τα πήρες. Τα δικά σου. Τα πήρες. Τα λουλούδια στα μπουζούκια δεν πήρες. Μα δεν πήρα εγώ ρε. Δεν τα πήρες. Θα κάνω λεζάτα και τα γουδιάρα. Στα δώσε. Καλά σου κάνει. Μόλις έρχεται η κοπέλα λέω καμένος. Εκτός που τα έχω πετάξει στην παρέα. Και πω εντάξει παιδιά, μπράβο, καταλαβαίνεις, δεν μπορεί να κάνει όμως έτσι. Τα έχω βάλει στο τραπέζι. Μπράβο, το τραπέζι είναι ολονών. Περίμενα να παίξω το αυτό. Έτσι έκανε ο καλώνα. Πού πας ρε Τσοπάνε? Κλάμα ρε. Πού πας ρε Τσοπάνε να πούμε? Άσε ρε για Τζο. Μιλάει το κάτι για Τζο. Απλά δίχω να ξέρω αν κέρδισα ή όχι. Το λυπήθηκα αλλά αυτό το τάκι. Πάρτα μαλάκα τώρα. Πάρτα και να δεις. Επίαν να πούμε κύπα μας. Εγώ για να δείτε ότι έχω άντερα. Άντερα. Δέχομαι. Μαλάκα τον έχει βάλει τα μάνα. Σοπάστε, κάνει ο Κουνάκης, κάνει ο Κουνάκης δήλωση. Κάνει ο Κουνάκης δήλωση. Ένα τάβλι όλο το τραπέζι. Όποιος χάσει από το τι το πληρώνει, το πληρώνω. Τα πολλά λόγια είναι φόκα. Μετά Χριστόνα οι προφήτες. Σταυλά. Έχεις αναλάβει το κρασί για την έπρεπη και δεν κάνεις τίποτα. Δεν πείθει. Ούτε για σούπα κάτι. Δεν πείθει. Και μια πύρα. Και πύρα πράσινη δύο. Δύο πράσινες. Εγώ ξέρω ότι είναι αδύνατος τύπος. Λυπάμαι στους φτωχούς. Αδύνατος χαρακτήρα. Το είπα. Δεν κάνεις για γείτονα στα γόρια. Καμιά σχέση με το θέμα. Ο ένας είναι μεγαλοκαταστηματάρχης και ο άλλος είναι μεγαλογεωκτήμονας. Είσαι μαλάκας τελείως. Και σένα και όποιος θέλει. Μεταβιβάζω τα δάνεια μου. Επί την εμβατία τον είπε ο κύριος. Και πρέπει να πάρει το λόγο του πίσω. Επί την εμβατίες εγώ ξέρω υποδηματοποιούς. Τσιμπάει ο μαλάκας το άλλο. Σελάδες που κάναν Για τότε λέει. Για τότε. Γιατί είπε, είπε να σου δώσω τα μόνα. Επί την εμβατίας.